Λοιπόν, ο Θοδωράκης ο Τσανακλήτης θα μας κάνει ένα πρόγραμμα και στη συνέχεια από Όπης και Μαγατζήτης Γιάννης Συντηρίδης. Καλή διασκέδαση σε όλους μέσα από την καρδιά μου. Να είστε καλά. Να ευχαριστήσω πολύ τον Σύλλογο Ποντίου Δάφνης. Να ευχαριστήσω και εσάς εκ μέρους του Συλλόγου και όλων για τη συμμετοχή σας στις εκδηλώσεις της φετινής Τριάδια. Καλή διασκέδαση. Εκεί μας εδώ τερδόμον, εκεί
έψαν ουλκαμέτε ojo χαρόσα γεννήσα και δεν περνώ μάσια και δεν περνώ μάσια όι όι το μάσια ο χαρόσα γεννήσα και δεν περνώ μάσια και δεν περνώ μάσια όι όι το μάσια. Καριάν να πεθάνε, 20 μήνες μπροστά, καριάν να πεθάνε. Όχι γιατί μης μας ακάντηρας, τη λάδια τελεφάνε, τη λάδια τελεφάνε, όχι όχι τελεφάνε. Γιατί μης μας ακάντηρας, τη λάδια τελεφάνε, τη λάδια τελεφάνε, όχι όχι τελεφάνε. Σάψιμον γιατί σώνα τη σέντα αν ήμουν σάψιμον γιατί σώνα τη σέντα διψήσιμ το κάψιμον γιατί με τρανό γάιταν διψήσιμ το κάψιμον γιατί με τρανό γάιταν γιατί σώνα τη σέντα εγώ έχασα τη γράμ και θέλω εγώ παράν όνομα νης με γεράν και θέλω εγώ παράν όνομα νης με γεράν. Στην καρδοπό που παλεύτα μοναχός φάει στην καρδοπό που παλεύτα μοναχός γιατί σώνα τη σέμνα εγώ έχασα τη γραμ και θέλω εγώ παράν όνομα νης με γεράν και θέλω εγώ παράν όνομα νης με γεράν για το πότε θα σκίζω όχι για το μάτιλι στυλωμέν για το μάτιλι στυλωμέν τα δάκρυα μας πονίζω τα δάκρυα μας πονίζω. Πετάς, πετάς και